Πριν λίγες μέρες ήρθε για την καθιερωμένη πασχαλινή επίσκεψη ο νονός μου. Από παλιά συνήθιζε να έρχεται τέτοιες μέρες, αλλά φέτος η επίσκεψή του ήταν λίγο διαφορετική. Δεν συνοδεύτηκε από πασχαλινή λαμπάδα και σοκολατένιο αυγό, ωστόσο δεν ήρθε με άδεια χέρια. Μου έφερε δύο απίστευτα δώρα. Εκ πρώτης όψεως και μέχρι να βγάλω το περιτύλιγμα, νόμιζα ότι ήταν κάποιο εκπαιδευτικό επιτραπέζιο, αλλά οι αμφιβολίες κράτησαν μόνο λίγα δευτερόλεπτα. Μια παιχνιδοκονσόλα Atari Jaguar μαζί με ένα παιχνίδι ποδοσφαίρου είναι τα φετινά πασχαλινά μου δώρα. Ιδού λοιπόν η κονσόλα Jaguar μαζί με τα απαραίτητα καλώδια για τη σύνδεση με την τηλεόραση. Είναι μια παιχνιδομηχανή των 64-bit, επομένως τα γραφικά, η εικόνα και ο ήχος φαντάζομαι πως θα είναι εξίσου γρήγορα με το ομώνυμο λουροειδές. Ακόμη, έχει ειδικές θυρές για τις συσκευές εισόδου. Η Atari προσφέρει ήδη ένα χειριστήριο, αλλά μου φαίνεται ότι θα αγοράσω και ένα δεύτερο με τις οικονομίες των τελευταίων μηνών για να παίζω με τον κολλητό μου. Τα εγχειρίδια που συνοδεύουν την παιχνιδοκονσόλα φαίνονται χρήσιμα. Εξηγούν βήμα-βήμα τη διαδικασία της σύνδεσης για να αποφύγουμε εκ των προτέρων κάποια λάθη. Επίσης, έχει και ένα έντυπο που περιγράφει κάποια επιπλέον παιχνίδια που κυκλοφορούν στην αγορά. Προσωπικά αυτή τη στιγμή δεν με ενθουσιάζει κανένα παιχνίδι όσο αυτό το ποδοσφαιράκι. Ποδοσφαιρική χρονιά διανύουμε, η οποία κορυφώνεται σε 2 μήνες από τώρα στα γήπεδα της Αγγλίας. Επομένως, το παιχνίδι μου είναι πιο επίκαιρο από οποιοδήποτε άλλο. Ανοίγω το κουτί του παιχνιδιού λοιπόν. Η κασέτα είναι αυτό που με ενδιαφέρει στην παρούσα φάση, γι' αυτό δεν βλέπω την ώρα να την τοποθετήσω στην ειδική υποδοχή της κονσόλας και να ξεκινήσω μια διοργάνωση με εθνικές ομάδες. Για μια στιγμή, ίσως καλύτερα να ρίξω μια ματιά σε αυτό εδώ το εγχειρίδιο, μιας και δεν έχω ξαναπαίξει αντίστοιχο παιχνίδι. Θα μάθω πρώτα τα κουμπιά και όλες τις λεπτομέρειες και μετά θα ξεκινήσω την πορεία προς το Euro. Ήρθε η ώρα να περάσουμε στην πράξη. Όλα είναι έτοιμα για ένα ξέγνιαστο και άκρος ποδοσφαιρικό απόγευμα. Επειδή μου αρέσουν οι προκλήσεις, θα πάρω την Ελλάδα και θα αγωνιστώ κόντρα σε ομάδες μεγαθύρια όπως η θρυλική Ολλανδία. Χαλαρή ήταν με 3-0 από τους Ολλανδούς. Με σκληρή δουλειά και προσπάθεια, ποιος ξέρει, μπορεί στο μέλλον να δούμε την εθνική Ελλάδα ως πρωταθλήτρια Ευρώπης.